Χαίρετε και από μένα. Εγώ είμαι η Μάτα Λεμοντζόγλου. Είμαι προπονήτρια και γυμνάστρια και έχω εξειδικευτεί στην αποκατάσταση τραυματισμών. Έχω δουλέψει κάποια χρόνια με ομάδες ποδοσφαίρου και με την αγωνιστική ομάδα της Προήμνησης και εδώ στα Χανιά και με τη Συντονισμένη. Και θα συζητήσουμε σήμερα για τον καθοριστικό ρόλο της ενδυνάμωσης στην καθημερινότητα και την αθλητική απόδοση. Πώς μπορεί λοιπόν αυτά τα δύο να ταιριάζουν? Μάλλον κάποιος δεν τους ενδιαφέρει. Λοιπόν, πώς μπορεί να ταιριάζουν, για πείτε. Για ποιο λόγο βασικά χρειάζεται η ενδυνάμωση? Μπορεί κάποιος να μου πει, γνωρίζει. Για πείτε κύριε Ελένη. Μπράβο. Για να έχουμε έτσι, να στηρίζετε πιο σωστά ο σκελετός, άρα είμαστε πιο λειτουργικοί. Εσείς κυρία μου. Ωραία. Παραπάνω δύναμη ίσως μας δώσει. Αν που θα δουλέψουμε πάνω στο κομμάτι της ενδυνάμωσης. Και δύναμη ίσως. Μπράβο, τι σημαίνει περισσότερη μία. Πιο ρωσόβα, εντάξει. Το αισθητικό κομμάτι δυστυχώς στο Instagram και όλα τα social media μας έχουν κάνει να νομίζουμε ότι όλα πρέπει να τα κάνουμε για να είμαστε όμορφες, για να είμαστε πολύ καλοί σε όλα. Αλλά το βασικότερο είναι να είμαστε υγιείς, όπως είπε και η διατροφολόγος που ήταν πριν εδώ, η κυρία Κιλιτζηράκη, σωστά το λέω. Λοιπόν, οπότε πάμε να δούμε. Αυτός εδώ ο κύριος τι κάνει. Δεν θα το δείτε συχνά στο Instagram. Γιατί δεν είναι από τους πολύ γραμμωμένους. Αυτός εδώ ο κύριος λοιπόν, τι κάνει, βλέπετε. Κάνει μονόζυγο. Κάτι τι γίνεται. Τι κάνει. Τι κάνει. Αποφεύγει. Θα μπορούσαμε να πούμε λοιπόν ότι λίγο έχει αρπάξει, ας το πούμε, από πίσω ή γενικότερα ότι καίγεται. Συνήθως λοιπόν, όταν κάνουμε κάποιες ασκήσεις ενδυνάμωσης, στο τέλος λοιπόν κάθε προπόνηση νιώθουμε αυτό που λέμε το κάψιμο και λέμε ωραία που είναι, αλλά πίσω από όλα αυτά υπάρχουν πολλοί μύθοι και πολλές αλήθειες. Πάμε λοιπόν να δούμε για ποιο λόγο θα μιλήσουμε για την ενδυνάμωση και τι σημαίνει δύναμη και πώς εντάσσεται η φυσική κατάσταση. Η φυσική κατάσταση λοιπόν ενός ανθρώπου έχει μέσα τη δύναμη, όπως πολύ σωστά είπατε, την αντοχή, την ταχύτητα, την κινητικότητα, τις ικανότητες συντονισμού και αυτά τα δύο τελευταία μπορούν να δημιουργήσουν και την ευθυμισία. Εκεί θα δούμε ότι μπορούμε να βάλουμε στις ικανότητες συντονισμού, μπορούμε να προσθέσουμε και την ιδιοδεκτικότητα που έχει να κάνει καθαρά με την αίσθηση που βρισκόμαστε. Δηλαδή, εγώ αυτή τη στιγμή στέκομαι στο ένα πόδι και καταλαβαίνω ότι αυτή τη στιγμή στέκομαι στο ένα πόδι χωρίς να το κοιτάζω. Είναι η αίσθηση. Είναι μία από τις τρεις ισορροπίες μας. Okay. Οπότε αυτό το δουλεύουμε και σε ένα πρόγραμμα δύναμης. Θα βάλουμε και την ιδιοδεκτικότητα και την ισορροπία. Και πάμε να δούμε τώρα πώς μπορούμε σιγά σιγά να φτιάξουμε ένα προπονητικό πλάνο και τι μας προσφέρει η ενδυνάμωση. Για πείτε, τι βλέπετε εδώ. Τι μας προσφέρει. Μπράβο. Θέλετε, μου σηκώνετε χιλάκια. Μου μιλήστε. Απλά μου θέλετε. Για πες κύριε Κωνσταντίνη. Ανεβαίνουν τα βουλά πιο εύκολα. Μπράβο. Που σημαίνει ότι αποκτούμε περισσότερη δύναμη, όπως είπαμε. Εκπαιδεύουμε το νευρομυϊκό σύστημα, δηλαδή μαθαίνουμε πώς να σηκώνουμε το βάρος, με σωστή τεχνική, γιατί ακόμη και στο βουνό έχουμε μια πολύ ωραία τσάντα και πρέπει να κουβαλάμε πολλά πράγματα. Αν ανεβαίνουμε 2-3 μέρες ή κάποιοι που ανεβαίνουν στο Everest 12 μέρες, στο Everest, πολύ πιο κάτω, στο 534, εκεί. Θα πρέπει λοιπόν να έχουν εκπαιδεύσει το σώμα του. Δεν μπορούμε απλά να πάρουμε μια τσάντα και να περπατάμε στην βουνό. Καλό είναι βέβαια να το κάνουμε, είναι τόσο, αλλά θα πρέπει να έχουμε λίγο ένα στοχευμένο πρόγραμμα και να έχουμε εκπαιδεύσει τις μύες μας. Οπότε εδώ το κάνουμε, εκπαιδεύει το δρομικό σύστημα. Οπότε εδώ βλέπουμε ότι και σίγουρα θα γίνουμε πιο δυνατοί, θα έχουμε καλύτερη ορθοσομία, θα έχουν καλύτερη σταθερότητα αρθρώσει, όπως πολύ σωστά είπατε στην αρχή. Στηρίζεται πολύ καλύτερα το σώμα μας μέσα από την ενδυνάμωση. Τα οστά μας μπορούν να αντέξουν πιο πολύ, έτσι. Και η πρόληψη έχει να κάνει άμεσα, είναι άρρηκτα συνδεδεμένη και υποκατάσταση με τους μυοσκελετικούς τραυματισμούς, γιατί δυστυχώς οι ρυθμοί είναι τόσο γρήγοροι αυτή την εποχή που ζούμε, που θέλοντας και μη, κάποια στιγμή θα υπάρξουν τραυματισμοί και αργότερα μπορεί να γίνει και χρονικό. Οπότε μέσω της άσκησης μπορούμε να αποφύγουμε και αυτό.
Τα ωφέλη λοιπόν της μυϊκής ενδυνάμωσης στην καθημερινότητα, ποια είναι? Θα ρυθμίσουν θα ρυθμίσουν σωστά το ορμονικό μας σύστημα. Που αυτό σημαίνει ότι όταν δουλεύουν σωστά οι ορμόνες μας, όπως και πριν είπε η κυρία διατροφολόγο μας, η κυρία Κιλιτζηράκη, είπε ότι όταν τρώμε σωστά, ρυθμίζονται και πολλά σωστά. Σωστά. Οπότε μέσα από αυτό μειώνεται και το στρες. Και αν δεν κάνω λάθος, με το νερό βοηθάει όντως και στη μείωση του στρες. Πολύ σωστά. Οπότε μέσα από όλο αυτό, μαζί με την άσκηση και τη διατροφή, και σίγουρα με την ψυχολογία, μπορούμε να ρυθμίσουμε το ορμονικό σύστημα και να μειώσουμε το στρες. Η βελτίωση λοιπόν του νευρομυϊκού ελέγχου έρχεται μέσα πάλι από ένα πρόγραμμα δύναμης, βελτίωση ποιότητας ζωής, η ενεργοποίηση του μεταβολισμού, που το είπε και πριν η κυρία Κιλιτζηράκη, η ανάπτυξη μυϊκής δύναμης και υπερτροφίας, η ανάπτυξη μυϊκής ισχύως, η βελτιωμένη ιδιοδεκτικότητα, δηλαδή το αν αντιλαμβάνω που ακριβώς βρίσκομαι και να πατάω σωστά εκείνη τη χρονική στιγμή, είτε κάνω κάποια προπόνηση ενδυνάμωσης, είτε είμαι στο βουνό και περπατάω, είτε περπατάω έξω για να πάω για ένα καφέ, και η πρόληψη των τραυματισμών που είπαμε και πριν. Τώρα, στην αθλητική απόδοση, θα δούμε ότι είναι παρόμοια τα ωφέλη. Οπότε έχουν πάρα πολλά κοινά και τα ωφέλη της μυϊκής ενδυνάμωσης με την αθλητική απόδοση και με την καθημερινότητα. Δηλαδή, από το να είμαι ένας ασκούμενος και απλά να πηγαίνω 3 φορές στο γυμναστήριο τη βδομάδα ή να κάνω 2 φορές πιλάτες τη βδομάδα και να κάνω 2 περπατήματα 20 τη βδομάδα, θα δούμε ότι πολλά μπορούν να είναι κοινά στα ωφέλη. Απλά αλλάζει πολύ η επιβάρυνση. Τα ωφέλη λοιπόν είναι εδώ η αύξηση της μυϊκής δύναμης και ισχύως, η βελτίωση της αθλητικής αντοχής που πριν δεν την είχαμε, η πρόληψη των αθλητικών κακώσεων, η αύξηση της μυϊκής μάζας, η βελτίωση της τάσης σώματος και ισορροπίας, η ταχύτερη αποκατάσταση, γιατί στον αθλητισμό δυστυχώς, θέλοντας και μη, επειδή κάνουμε μια επαναλαμβανόμενη κίνηση και γενικότερα πολλές φορές δεν δίνουμε στο σώμα μας χρόνο να ξεκουραστεί, όσοι είναι ερασιτέχνες αθλητές ταυτόχρονα δουλεύουν, πολλές φορές δεν θα κοιμηθούμε καλά, βγαίνουμε εκτός προγράμματος, αν είμαστε μητέρες και έχουμε παιδιά και θυλάζουμε και ταυτόχρονα αθλούμαστε, δεν προλαβαίνει το σώμα να ανακάμψει. Γενικότερα χρειαζόμαστε πάντα μια ταχύτερη αποκατάσταση και όταν υπάρχει ένα στοχευμένο πρόγραμμα ενδυνάμωσης μας βοηθάει σε αυτό το πράγμα. Επίσης, μέσα σε όλα αυτά που είπαμε, στο τέλος επέρχεται στην αθλητική απόδοση, αλλά βλέπετε πόσο ταιριάζει όμως και η αθλητική απόδοση, πόσα κοινά έχει με την καθημερινότητα και γενικότερα τον τρόπο ζωής σε ένα ασκούμενο. Το τελευταίο βέβαια αλλάζει πολύ στην αθλητική απόδοση, γιατί αυτή τη στιγμή μιλάμε για μεγιστοποίηση αθλητικής απόδοσης. Οπότε εκεί μιλάμε καθαρά για κομμάτια που μπορούμε να δουλέψουμε στον αθλητισμό και πρωταθλητισμό. Δηλαδή φεύγουμε από το μαζικό αθλητισμό. Μέχρι τώρα πιστεύω να τα καταλαβαίνετε. Μπορείτε και ταυτόχρονα να μου λέτε αν έχετε κάποια πορεία, αν και θα κάνουμε συζήτηση. Λοιπόν, η δύναμη λοιπόν τι είναι? Είναι η ικανότητα του ανθρώπου να επενεργήσει εξωτερικές δυνάμεις ή στο ίδιο το βάρος σώματός του μέσω της φυσικής του δραστηριότητας. Γι' αυτό και πολλές φορές, όταν ξεκινάμε ένα πρόγραμμα ενδυνάμωσης, μπορούμε να ξεκινήσουμε και ασκήσεις με το βάρος του σώματος. Έτσι. Δεν χρειάζεται και καλά να έχουμε βάρη. Μπορούμε να ξεκινήσουμε ασκήσεις με το βάρος του σώματος, να ξεκινήσουμε να κάνουμε κοιλιακούς, ραχαίους. Πρέπει να κάνουμε βέβαια στοχευμένα πράγματα και με σωστή τεχνική για να μην τραυματιστούμε. Αλλά μπορούμε να ξεκινήσουμε τα πιο απλά πράγματα. Και σιγά σιγά προοδευτικά, με την αρχή της προοδευτικής επιβάρυνσης, θα αυξήσουμε σιγά σιγά και τις μεταβλητές και γενικότερα την άσκησή μας. Τώρα, οι βασικές μορφές της δύναμης είναι 4. Η αντιδραστική δύναμη θα μπορούσε να μπει και στην ταχυδύναμη. Την έχουμε βάλει ξεχωριστά, θα καταλάβετε γιατί την έχουμε βάλει ξεχωριστά. Η μέγιστη δύναμη, λοιπόν, είναι η ικανότητα ανάπτυξης ψηλότερης τιμής δύναμης κατά τη διάρκεια μιας μέγιστης εκούσιας σύσπασης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν ξέρω, παλιά είχατε δει που ήταν ο Πύρος Δήμας στις δόξες του? Δεν ξέρω, τον προλάβατε εσείς? Ο Πύρος Δήμας, λοιπόν, όταν έκανε κάτσε εδώ το Δήμα και σήκωνε. Στην ουσία είχε μια φοβερή ικανότητα ανάπτυξης ψηλότερης τιμής δύναμης κατά τη διάρκεια μιας μέγιστης εκούσιας σύσπασης. Που εκείνη τη στιγμή το είχε κάνει προπόνηση βέβαια ο άνθρωπος και έβγαινε. Γεια σας. Έβγαινε λοιπόν μπροστά στον κόσμο και σήκωνε τα βάρη. Η ταχυδύναμη λοιπόν, η ενός ισχύς, είναι η ικανότητα γρήγορης ανάπτυξης δύναμης που θα τη δούμε σε αθλητές που δουλεύουν κυρίως ταχύτητες
που αυτό σημαίνει όμως, αυτό μάλλον δεν σημαίνει ότι δεν θα δούμε σε αθλητές που κάνουν αθλήματα αντοχής, γιατί θα χρειαστεί σε σε άλλα πράγματα που θέλουμε να βελτιώσουμε πάνω στο αθλητικό τους μοτίβο. Αλλά κυρίως χρησιμοποιείται σε αθλητές ταχύτητας. Τώρα, η ταχυδύναμη τι είναι? Η ικανότητα γρήγορης ανάπτυξης δύναμης. Οπότε εκεί θα το δούμε σε σπρίντers. Έχετε δει στο στίβο 100-200 μέτρα αθλητές να τρέχουν. Βλέπετε πόσο γρήγορα φεύγουν, πόσο δουλεύουν την ταχύτητα κίνησης. Το έχετε δει όλο αυτό? Ε, ε, Όλοι βλέπετε στίβο? Ναι. Λοιπόν, η αντοχή στη δύναμη λοιπόν είναι λίγο πιο σύνθετη. Παλαιότερα θεωρούσαν ότι δεν έπρεπε, πριν πολλά πολλά χρόνια, θεωρούσαν ότι οι αθλητές που κάνουν αποστάσεις δεν έπρεπε να κάνουν βάρη, αλλά μιλάμε για πολλά χρόνια πίσω. Τα τελευταία χρόνια έχουν μπει για τα καλά τα βάρη στη ζωή των αθλητών και των πρωταθλητών που κάνουν μεσαίες μεγάλες αποστάσεις και υπεραποστάσεις, για τους λόγους που είπαμε και προηγουμένως, αλλά η αντοχή στη δύναμη τι είναι? Είναι η ικανότητα διατήρησης του νευρομυϊκού συστήματος υψηλών επιπέδων παραγωγής δύναμης για παρατεταμένο διάστημα. Που σημαίνει ότι εγώ, όταν δουλεύω αντοχή στη δύναμη, ένας μαραθωνοδρόμος, ο Κιπτσόγκε, ένας αθλητής που τρέχει ένα μαραθώνιο, ένας αθλητής που τρέχει 10.000 μέτρα, αν βάλει την αντοχή στη δύναμη μέσα στη ζωή του, κάνει 2 με 3 προπονήσεις την εβδομάδα, γιατί ήδη έχει 5 με 6 προπονήσεις και πρέπει να έχει και μία μέρα ξεκούρασης, αποκατάστασης, θα δει πολύ μεγάλη διαφορά, γιατί θα βελτιωθεί πάρα πολύ η δρομική του οικονομία. Γι' αυτό και βλέπουμε τα τελευταία χρόνια και γίνονται πάρα πολλά ρεκόρ στους μαραθωνίους σε παγκόσμιο επίπεδο, γιατί έχει προχωρήσει πάρα πολύ το κομμάτι και της τεχνογνωσίας, ως προς το κομμάτι σίγουρα και του παπουτσικού και των υπολείπων παραγόντων και της αεροδυναμικής και, αλλά έχουν δει πόσο αποτελεσματική είναι η προπόνηση δύναμης σε δρομείς μεσαίων μεγάλων αποστάσεων και έχουν κάνει ακόμη πιο εξειδικευμένες προπονήσεις. Okay. Τώρα, στην αντιδραστική δύναμη, τη βάλαμε σε μπροστά γιατί θα δείτε αργότερα ότι είναι πάρα πολύ σημαντική η αντιδραστική δύναμη να υπάρχει, γιατί έχει να κάνει με τις πλειομετρικές ασκήσεις, δηλαδή με τα άλματα. Τα άλματα λοιπόν είναι πολύ σημαντικά, αλλά πολλές φορές τα συγχέουμε μόνο με τα αθλήματα ταχύτητας, όπως είπαμε και για την ταχυδύναμη. Η αντιδραστική δύναμη είναι μια ικανότητα παραγωγής ψηλών επιπέδων δύναμης σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και γίνεται κατά τη διάρκεια κύκλου διάτασης βράχυνσης. Οπότε στην ουσία προκαλείται μία έκεντρη σύσπαση, δηλαδή μια επιμήκυνση των μειών, και σε λιγότερο από 250 μιλισεκόντ προκαλείται και μία σύγκεντρη σύσπαση. Αυτό είναι το άλμα. Είναι μια πολύ γρήγορη κίνηση που η αντιδραστική δύναμη είναι αυτή που επενεργεί εκείνη τη στιγμή και βοηθάει πάρα πολύ και η ελαστική δύναμη ως προς αυτό το κομμάτι. Τώρα, για να δημιουργήσουμε ένα ωραίο προπονητικό πλάνο και ένα σωστό, θα πρέπει να έχουμε... υπάρχουν συγκεκριμένες αρχές και για να δημιουργηθούν οι κατάλληλες βιολογικές προσαρμογές. Αυτές λοιπόν, για να δημιουργηθούν, θα πρέπει να έχουμε την αρχή του αποτελεσματικού ερεθίσματος, όπου έχει να κάνει, είναι πολύ σημαντικό βασικά, ο προπονητής ή ο γυμναστής να έχει πολύ σωστή γνώση όσον αφορά το συγκεκριμένο κατόφλι έντασης, ώστε να δημιουργήσει μια προσαρμοστική αντίδραση. Δηλαδή δεν μπορώ ταυτόχρονα να φτιάξω πολλά διαφορετικά προγράμματα σε έναν, είτε είναι ασκούμενος είτε είναι αθλητής. Πρέπει να έχω δημιουργήσει τις συνθήκες σύμφωνα με τις παραμέτρους που θα δούμε αργότερα, για να μπορώ να δημιουργήσω ένα σωστό προπονητικό πλάνο. Δεν φτάνει όμως μόνο αυτό. Πρέπει να ξέρω πού βρίσκεται. Αν έχω έναν αθλητή και είναι σε μια φάση κατάστασης, θα πρέπει να του βάλω συγκεκριμένο πάλι πρόγραμμα. Δεν μπορώ να του βάλω αυτό που θα του βάλω στην αγωνιστική περίοδο. Είναι τελείως διαφορετικό. Σε μια φάση αποκατάσταση πρέπει να βάζουμε. Συνήθως είναι ενεργητική αποκατάσταση. Τα τελευταία χρόνια είναι ενεργητική, που σημαίνει ότι κάνουμε μια άσκηση, αλλά μπορεί να είναι κάποιο άλλο είδους άσκηση εκτός από το άθλημά μας, έτσι. Και μπορούμε να βάζουμε και ασκήσεις σε πιο παιγνιώδη μορφή, ας το πούμε. Ένα παράδειγμα κάνω τώρα. Και εκεί πάλι πάντα εξαρτάται από την επίδοση, παύλα απόδοση του αθλητή, ως προς το κομμάτι της αποκατάστασης. Δηλαδή το πόσο κουρασμένος είναι, που βρίσκεται, τι αγώνες είχε πριν, πόσο αγωνιστικά, τι αγωνιστική περίοδο είχε. Ας πούμε, στο ποδόσφαιρο που συνέχεια έχουν αγώνες και σε άλλα αθλήματα ομαδικά,
θα πρέπει να υπάρχει πολύ σωστός προγραμματισμός. Επίσης, το ερέθισμα, το βασικό είναι η ένταση. Τι ένταση θα χρησιμοποιήσω, τι ποσότητα, διάρκεια, τι πυκνότητα. Τα συσσωρευμένα ερεθίσματα. Συσσωρευμένα ερεθίσματα είναι ο αριθμός που καναλίσουν ένα σετ. Δηλαδή θα πρέπει να ξέρω πόσα να βάλω, γιατί θα τα βάλω, θα σας τα δείξω και αργότερα όλα αυτά. Και τα προσθετικά προπονητικά ρυθίσματα είναι η προπονητική μονάδα, ο μικρόκυκλος, ο μεσόκυκλος και ο μακρόκυκλος, που συνήθως ο μακρόκυκλος έχει να κάνει με 6 μήνες ή 1 χρόνο. Οπότε πάνω σε αυτό θα ορίσουμε και τα υπόλοιπα που θα δείτε. Οπότε τι γίνεται τώρα, για να φτιάξω ένα πρόγραμμα, δεν είναι τόσο απλό. Φτιάχνω ένα πρόγραμμα, το βρήκα στο ίντερνετ, τι ωραία. Τι κάνεις εσύ, Μανώλη? Καλά είναι. Κάνε προετοιμασία για το μαραθώνιο. Α, τι ωραία, βρήκες προπονητή, προπονείσαι με κάποιον. Όχι, μωρέ, κατέβασε ένα πρόγραμμα από το ίντερνετ. Λοιπόν, δεν είναι κακό το ChatGPT το ίντερνετ, απλά τι γίνεται. Δεν μπορεί να δει τις βασικές ανάγκες ενός ανθρώπου. Δηλαδή, μπορεί, για παράδειγμα, μου έχει τύχει αθλητής να έχει, ας πούμε, χασιμότο. Μου έχει τύχει, τώρα αυτό είναι λίγο πιο extreme. Μπορεί όμω να έχει και χαμηλό αιματοκρίτη, χαμηλή φερτίνη. Καλό είναι αυτά να τα κοιτάζουν οι προπονητές, έτσι. Δεν είμαστε γιατροί, αλλά πρέπει να έχουμε κάποιες γνώσεις ως προς το βιοχημικό κομμάτι, όπως έχουν και οι διατροφολόγοι, γιατί δεν μπορούμε αλλιώς να βοηθήσουμε τον άλλο. Δηλαδή, αν ένας αθλητής μεγάλων αποστάσεων πάει να τρέξει, για παράδειγμα, 50 χιλιόμετρα στο βουνό και έχει χαμηλή φερτίνη, το πιο πιθανό είναι να μην τερματίσει. Αλλά για να τερματίσει, δεν θα είναι ιδιαίτερο καλά. Okay. Είναι πολύ δύσκολο λοιπόν να ξεκινήσεις κάτι χωρίς να έχεις κάποια βιοχημική εξέταση, αλλά πολύ σημαντικό είναι να ξέρουμε ότι πρέπει πάντα να υπάρχει μια αντιστοίχηση στον τρόπο που θα φτιάξουμε στο πρόγραμμα σε σχέση με τη δυναμική της επιβάρυνσης. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εγώ θα φτιάξω ένα πρόγραμμα για τον κύριο Γιώργο, αλλά ο κύριος Γιώργος είναι 60 ετών. Εγώ πρέπει να λάβω υπόψη την ημερολογιακή ηλικία του. Έτσι. Πρέπει να λάβω υπόψη την βιολογική ηλικία του, γιατί μπορεί η ημερολογιακή να μην συμφωνήσει με τη βιολογική. Μπορεί δηλαδή να είναι 60 ετών, στη βιολογική να είναι 40. Πετάει. Έτσι. Στην προπονητική ηλικία μπορεί να έχει 1 έτος μπροστά. Αλλά μπορεί, στο συγκεκριμένο, έτσι, μπορεί να έχει ένα υπόβαθρο και αυτό έχει να κάνει με την προπονητική κατάσταση γενικότερα και με η προπονητική ηλικία έχει να κάνει κυρίως με το άθλημα εκείνη τη στιγμή. Αλλά γενικότερα, όταν ένας άνθρωπος έχει ένα υπόβαθρο, συμψηφίζονται όλα αυτά. Εδώ λοιπόν η περίοδος της προπόνησης του μακρόκυκλου είναι πολύ σημαντική. Και γι' αυτό σου κάνει και ένα παράδειγμα, θα σας εξηγήσω και αργότερα σε τι αναφέρομαι. Εδώ λοιπόν τι είναι? Ξεκινάμε λοιπόν και θέλουμε να πάμε στο μαραθώνιο. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν και θα κάνουμε έναν εισαγωγικό κύκλο. Έτσι, ή θα πάμε σε ένα αγώνα ποδοσφαίρου, για παράδειγμα. Έχουμε τους αθλητές. Θα ξεκινήσουμε και θα τους βάλουμε στην αρχή έναν εισαγωγικό κύκλο. Ένα με τρεις μικρόκυκλους. Αυτό μπορεί να είναι περίπου 3 εβδομάδες, έτσι. Σιγά σιγά λοιπόν στο βασικό κύκλο θα βάλουμε 3 με 6 μικρόκυκλους. Και σιγά σιγά στον ειδικό θα προσθέσουμε πάλι 3 με 6 και πάλι λέγοντας μέχρι να φτάσουμε στον αγωνιστικό κύκλο. Που σημαίνει ότι για να φτάσω εγώ εκεί, τώρα αυτό το έχω κάνει λίγο πιο σε εισαγωγικά εξειδικευμένο για να το καταλάβουν και κάποιοι, αν είναι κάποιοι προπονητές, έτσι εδώ, βλέπω κάποιους προπονητές, ότι αναλόγως στην περίοδο αλλάζουμε και το ασκησιολόγιο και αλλάζουμε και την επιβάρυνση. Δεν μπορώ λοιπόν εγώ να βάλω σε έναν αθλητή που πάει να παίξει ποδόσφαιρο και είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο, έτσι, UEFA, και θα του προσθέσω νέες ασκήσεις στον αγωνιστικό κύκλο, γιατί το πιο πιθανό είναι να τραυματιστεί, γιατί δέχεται νέες προσαρμογές. Πρέπει να διατηρήσω τη δύναμή του και θα μειώσω τον όγκο της προπόνησης. Την ένταση μπορώ να την κρατήσω και μειώσω τον όγκο. Εδώ λοιπόν, τι έχουμε? Είναι ο καθορισμός της έντασης και της ποσότητας με βάση τον προπονητικό στόχο, αυτό που λέγαμε πριν. Η μέγιστη δύναμη λοιπόν, για να τη βρω, καταρχάς πρέπει να κάνουμε, υπάρχει ένα τεστ της μιας επανάληψης και υπάρχουν και άλλα τεστ με 4 με 8 επαναλήψεις ή 5 έως 10. Και μετά υπάρχουν διάφοροι τύποι που την καθορίζουν. Πλέον υπάρχουν και διάφορες εφαρμογές. Αλλά πέρα από αυτό, η έντασή μου λοιπόν καθορίζεται σύμφωνα με τη μία επανάληψη που θα κάνω. Γι' αυτό λέμε το NRM. Okay, one repetition. Εδώ λοιπόν η μέγιστη δύναμη όταν τη δουλεύω θα είναι μεγαλύτερο το 85%. Ενώ θα αποτελείται από λιγότερες από 6 επαναλήψεις και τα διαλύματα αναλόγως στις επαναλήψεις και αναλόγως στο επίπεδο των αθλητών από 2 έως 5 λεπτά. Okay. Συμπεριλαμβάνεται και η ισχύς εδώ. Τώρα, στη μία προσπάθεια
θα δουλέψουμε στο 80 με 90% μία με δύο επαναλήψεις και μετά 2 με 5 λεπτά διάλειμμα. Στο κομμάτι λοιπόν αυτό, επειδή είναι λίγο πιο αγωνιστικό, εδώ λοιπόν, αν θέλετε, μπορείτε να δείτε ένα πινακάκι να το βγάλετε φωτογραφία όσο θέλετε, δεν υπάρχει θέμα, για να καταλάβετε πώς δουλεύει γενικότερα ο κάθε προπονητικός στόχος. Δηλαδή, αν έχω ένα αθλητή αντοχής, εδώ πέρα, θα δουλέψω περισσότερες από 12 επαναλήψεις στο προπονητικό πλάνο. Σε έναν αθλητή που θέλει με υπερτροφία, θα δουλέψω 6 με 12 επαναλήψεις. Οκ. Άμα θέλετε, μπορείτε να το βγάλετε. Δεν υπάρχει θέμα. Λοιπόν, ωραία, συνεχίζω. Δεν σας λέω πολλά σε αυτό γιατί μπορεί να σας κουράσω. Συνεχίζουμε. Λοιπόν, όσον αφορά τώρα τα χαρακτηριστικά, όσον αφορά την αθλητική απόδοση, το πιο σημαντικό είναι τα χαρακτηριστικά με ποιον άνθρωπο έχω να κάνω και τι είναι αυτός ο άνθρωπος που είπαμε για την ημερολογιακή ηλικία, τη βιολογική και όλα τα σχετικά. Και από κάτω βλέπετε ότι το πιο σημαντικό είναι η φυσική κατάσταση. Η φυσική κατάσταση έχει να κάνει με όλα αυτά που έχουμε πει μέχρι τώρα, που θα προσθέσουμε κι άλλα. Είναι πολύ σημαντική επίση η τεχνική, γιατί εάν εγώ θέλω να φτάσω μέχρι εδώ, χωρίς την τεχνική δεν μπορώ να πάω πουθενά, γιατί συνέχεια ή θα τραυματίζομαι ή θα πηγαίνω πίσω. Okay. Δεν μπορώ να πάω χωρίς τεχνική, δεν μπορώ να χτίσω το σωστά και θα τραυματίζομαι. Και ως προς το κομμάτι της τακτικής. Και είναι πολύ σημαντικά αυτά. Οι παράμετροι λοιπόν σχεδιασμού προγραμμάτων δύναμης έχουν να κάνουν με την ανάλυση των αναγκών, όπως είπαμε, για παράδειγμα, σε έναν παίκτη ποδοσφαίρου ή ποιοι μήνες δουλεύουν εκεί, για ποιο λόγο θέλω να ξεκινήσω αυτή την άσκηση, μάλλον γιατί θα επιλέξω αυτές τις ασκήσεις, έτσι. Η συχνότητα της προπόνησης, η σειρά των ασκήσεων, η προπονητική ένταση επαναλήψεων, ο προπονητικός όγκος και τα διαλύματα μεταξύ των σετ και των επαναλήψεων. Τώρα αυτά μπορεί να σας φαίνονται λίγο βαρετά, αλλά στην ουσία τα δουλεύετε στο γυμναστήριο. Δεν ξέρω πώς κάνετε γυμναστήριο. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Εντάξει, καλό ποσοστό. Εντάξει, μετράς και εσύ 12. Λοιπόν, εντάξει, νομίζω καλό ποσοστό. Εντάξει. Ωραία. Οπότε μέσα σε όλο αυτό, για να. Οι τύποι που πάνε στο γυμναστήριο, λοιπόν, βλέπετε και σηκώνουν βάρη και δίνουν μία και βάζουν τα βιντεάκια στο Instagram και γίνεται χαμός. Λοιπόν, τι γίνεται όμως. Πολλές φορές, λοιπόν, αυτοί που είναι στο μαζικό αθλητισμό και τα λέγονται, μπορεί να είναι όμως και αθλητές, έτσι, άλλο το κομμάτι αυτό. Στο μαζικό αθλητισμό, λοιπόν, οι αρχάροι θα ξεκινήσουν πολύ χαμηλά, στο 45 με 50% της δύναμής τους. Δεν θα ξεκινήσουν κατευθείαν να πάνε στο 85 με 95, γιατί έτσι και πάνε στο 85 με 95, ο νευρομικός έλεγχος δεν είναι ακόμη έτοιμος ως προς το σώμα τους, οπότε θα τραυματιστούν. Δηλαδή, αν πάω εγώ τώρα, λέμε, έτσι, πείτε ότι είμαι αρχάρια και πάω και του λέω καλημέρα. Θέλω να δουλέψω μέγιστη δύναμη και κάνω 2 εβδομάδες προπόνηση. Και μου βάλει κάποιο να σηκώσω, λέμε, 100 κιλά, σε σχέση με τα κιλά που βρίσκουμε τώρα και σε σχέση με το ποσοστό δύναμη. Και είμαι αρχάρια, έτσι, δεν είμαι αθλήτρια, υποτίθεται. Θα τραυματιστώ σίγουρα. Θα φύγω με δισκοκύλι. Λοιπόν, μπορεί και να μην τα σηκώσει και ποτέ. Οπότε πρέπει να ξέρουμε ότι οι αρχάροι ξεκινάμε πάντα από το 45 με 50% τη δύναμη, προπονημένοι το 60 με 70% σε σχέση με τη δύναμη μας και προχωρημένοι το 85 με 95%. Τα ίδια ασκήσεων που μπορούμε να βάλουμε είναι πολυαρθρικές, δηλαδή καθίσματα. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με καθίσματα. Έτσι, τα καθίσματα δεν χρειάζεται να τα φοβόμαστε, αρκεί να μας δείξουν σωστή τεχνική και μονοαρθρικές ασκήσεις. Μπορούμε δηλαδή, να κάνουμε μια πολύ ωραία κάμψη στην κεφάλι. Έτσι. Δηλαδή, όλες αυτές οι ασκήσεις, όταν τις εντάξουμε στο πρόγραμμά μας με σωστό προπονητικό πλάνο και έχουμε έναν σωστό προπονητή και γυμναστή, σίγουρα θα έχουμε αποτέλεσμα. Η συχνότητα λοιπόν τη άσκηση στου αρχάριους προχωρημένους είναι 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Και γενικότερα βλέπετε πολλοί ξεκινάνε και λέω: εγώ θα ξεκινήσω, θα κάνω 6 φορές την εβδομάδα και 7 φορές την εβδομάδα. Δεν γίνεται. Πρέπει να υπάρχει σταδιακή προσαρμογή, γιατί δεν θα αντέξει και το σώμα. Δηλαδή, φανταστείτε τώρα, εκεί που κάθεστε όλη μέρα στον υπολογιστή, ξαφνικά λέτε: ωραία, θα γίνω DJ Lo. Δεν γίνεται. Πρέπει να. Γιατί θα πάθει σοκ ο οργανισμό σα. Για πείτε εσείς, κύριε Γιώργο μας. Αυτό υπολογίζεται πάντα.
Αυτό υπολογίζεται πάντα. Σύμφωνα με αυτό που είπα στην αρχή. Σύμφωνα με ένα τεστ που θα κάνετε, μπορείτε και με 10 επαναλήψεις να το κάνετε. Θα πάρετε ένα βάρος, έτσι. Το κάνουμε αυτό στους πιο αρχάριους. Πιο προχωρημένους υπάρχει μέγιστη δύναμη που υπολογίζεται με τη μία επανάληψη, γι' αυτό και γράφουμε και ένα RM. Αλλά εκεί θα πρέπει να υπάρχουν ιδανικές συνθήκες, να γίνει πολύ καλή προθέρμανση, να υπάρχει τέλεια τεχνική και τα σχετικά. Μπορείτε όμως εσείς να σηκώσετε, ας πούμε, με δύο αλτήρες, 10 κιλούς, μάλλον 5 κιλούς, επειδή είστε αρχάριους, έτσι. Για τα καθίσματα μιλάμε πάντα. 2 5 κιλά και να βγάλετε, να δείτε, βγάζω 10 επαναλήψεις, 12. Από εκεί λοιπόν θα κάνετε μία αναπροσαρμογή και θα βγάλετε το ποσοστό σύμφωνα με τον τύπο. Υπάρχει τύπος πάνω σε αυτό και υπάρχει και εφαρμογή πλέον. Οκ. Πάλι ερώτημα, παρακαλώ. Οι μονοαρθρικές ασκήσεις είναι ασκήσεις απομόνωσης. Δηλαδή δουλεύει μόνο μία άρθρωση. Δηλαδή μπορεί να βάλει μια άσκηση κάμψη κεφάλου. Στοχεύω στο δικέφαλο βραχιών. Στο κάθισμα δουλεύει παραπάνω από μία άρθρωση και παραπάνω από έναν μη. Okay? Οπότε δεν στοχεύω εκεί. Το κάθισμα θεωρείται πολυαρθρική άσκηση. Εντάξει, σου αρέσει την απολύτω. Εντάξει. Ναι. Όχι, πολύ καλό. Είναι ορολογία και χαίρομαι που ρωτάτε. Αυτό που λέμε και σε σχέση με το NRM που ρώτησε ο κύριος Γιώργος, έχει πλέον πάρα πολλές διαφορετικές, μπορούμε να το βρούμε με πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Δηλαδή, παλαιότερα υπολογίζαμε μόνο το NRM με τις ιδανικές συνθήκες και από εκεί βγάζαμε το ποσοστά δύναμη σύμφωνα με τον τύπο. Τώρα, πλέον, επειδή αναφερόμαστε προπονημένους και προχωρημένους και δεν υπάρχει πάντα, δεν υπάρχουν κατάλληλα εφόδια για να ξεκινήσει κάποιος πάντα ή πρέπει να έχει 100% στη τεχνική για να μην τραυματιστεί, γιατί όταν μιλάμε για μέγιστη δύναμη, μιλάμε για πολύ μεγάλο φορτίο. Οπότε καλό είναι να ξεκινήσει με το τεστ των 10 επαναλήψεων ή των 4 8 και από εκεί σιγά σιγά μπορεί να βγάλει το ποσοστό δύναμης. Okay? Άμα θέλει, δεν μπορώ να σας το δείξω. Λοιπόν, τώρα, η εναλλαγή στη δομή της προπόνησης πρέπει να γίνεται 3 με 4 φορές την εβδομάδα και κάθε μικρή ομάδα μπορούμε να τη δουλεύουμε από 1 έως 2 φορές την εβδομάδα. Okay? Αλλά να θυμάστε ότι πρέπει να ξεκουράζετε τουλάχιστον κάθε μικρή ομάδα όταν τη δουλεύουμε. Δηλαδή θα δουλέψουμε μια μέρα πόδια. Αν εγώ τη δουλέψω και μια μέρα και μετά από 24 ώρες πάω να ξανακάνω πόδια, το πιο πιθανό είναι ότι δεν θα καταφέρω ούτε το στόχο μου και θα αρχίσω να κουράζομαι και θα βγάλω κάποιο τραυματισμό. Πρέπει να ξεκουράζει κάθε μικρή ομάδα περίπου 48 ώρες. Okay? Άλλο το να δουλεύω μια κυκλική προπόνηση, είναι τελείως διαφορετικό, έτσι, και άλλο να στοχεύω πάνω στα πόδια και στους ώμους σε μια μέρα. Γι' αυτό το λόγο κιόλας βάζουμε μία μέρα πόδια ώμους, την άλλη μέρα θα βάλουμε στήθος δικεφάλου, την άλλη μέρα παράδειγμα δικεφάλου. Υπάρχουν και άλλες μέθοδοι, έτσι μπορούμε να συνδυάσουμε. Μπορούμε να κάνουμε δικεφάλου στο κεφάλι μαζί, σε προπόνηση δύναμης, έτσι, σε μικρή υπερτροφία. Αλλά το σίγουρο είναι ότι όταν στοχεύουμε σε μια μικρή ομάδα πρέπει να ξεκουραστεί τουλάχιστον 48 ώρες. Okay? Τώρα, στην ανάπτυξη μικρής υπερτροφίας, του μαζικού αθλητισμό, η ένταση στους αρχάριους προπονημένους είναι 70 με 85% της δύναμης και στους προχωρημένους 80 με 90%. Αλλά μιλάμε τώρα για μικρή υπερτροφία και υποτίθεται για να φτάσω στην υπερτροφία ότι έχω περάσει από κάποια στάδια, δεν μπαίνω κατευθείαν. Εντάξει, οπότε υποτίθεται λέω γιατί δυστυχώς πολλοί μπαίνουν και μετά διαλύουν και μετά σου λένε εγώ τραυματίστηκα. Αλλά δεν γίνεται έτσι. Δεν πάω σε ένα γυμναστήριο, γράφουμε και μετά λες έβγαλα μια δισκοκύλη, μια σπονδυλολίστη και αυτά. Πρέπει να ξέρουμε. Όλα αυτά πρέπει να υπάρχουν στην αρχή της προοδευτικής εκβάρησης. Okay, οπότε ξεκινάμε σταδιακά και φτάνουμε στην μικρή υπερτροφία. Τώρα τα είδη των ασκήσεων είναι πάλι πολυαρθρικές και μονοαρθρικές ασκήσεις. Εδώ θα μπορούσαμε να βάλουμε και ασκήσεις ισχύως αργότερα. Ασκήσεις ισχύως είναι τα επολές δετέαρα σε, αργότερα όμως. Αργότερα. Και συχνότητα της άσκησης στους αρχάριους και στους προχωρημένους είναι 2 με 3 φορές πάλι την εβδομάδα. Και η αλλαγή στη δομή της προπόνησης πάλι με 3 με 4 αναλόγως, 3 με 4 εβδομάδες, 3 με 4 φορές ανά εβδομάδα και κάθε μικρή ομάδα 1 με 2 προπονήσεις την εβδομάδα. Ελπίζω να τα καταλαβαίνετε όλα αυτά, γιατί δεν ξέρω να τα λέω λίγο πιο τεχνικά. Έτσι. Λοιπόν, η μικρή δύναμη της υπερτροφία όσον αφορά την τρίτη ηλικία. Λοιπόν, στην τρίτη ηλικία βλέπουμε ότι και εκεί υπάρχει ζωή. Εντάξει. Η τρίτη ηλικία είναι πολύ σημαντική. Γιατί τι γίνεται. Εάν εγώ λοιπόν δεν έχω ξεκινήσει να κάνω λίγο πριν άσκηση και φτάσω στην τρίτη ηλικία, δεν σημαίνει ότι εδώ τελειώνει η ζωή, πεθαίνω, γεια σας. Λοιπόν, μπορώ να ξεκινήσω και εκεί να δουλεύω με κυρία υπερτροφία. Πάλι
Σιγά σιγά, έτσι. Φτάνουμε λοιπόν και θέλουμε να δουλέψουμε και θα δουλέψουμε μια ένταση 60 με 80% σε σχέση με τη δύναμη. Η επαναλήψη θα είναι 8 με 12, το σετ 1 έως 3 και το διάλειμμα 1 με 2 λεπτά. Το είδος των ασκήσεων μπορούμε πάλι να έχουμε καθίσματα, να έχουμε ασκήσεις απομόνωσης, ok. Και πάλι η ταχύτητα εκτέλεση θα γίνεται από αργά έως μέτρα. Στη μυϊκή ισχύ βλέπουμε εδώ τώρα ότι μειώνεται το ποσοστό της δύναμης που θα δουλέψουμε. Οι επαναλήψεις θα γίνουν 6 με 10, το σετ 1 έως 3 και το διάλειμμα 1 έως 2 λεπτά. Εδώ μπορούμε να βάλουμε πάλι πολυερθρικές και μονοερθρικές, αλλά πάντα όλα διαφοροποιούνται. Έτσι, ποτέ δεν. Δηλαδή, μπορεί εδώ να φαίνονται τα ίδια, αλλά εξαρτάται πάντα το επίπεδο, εξαρτάται τη βιολογική ηλικία που είπαμε, γιατί άλλο να είμαστε στα 60 μας, άλλο να είμαστε στα 80 μας. Εντάξει, πρέπει να σιγά σιγά να τα λαμβάνουμε όλα αυτά υπόψη και σίγουρα βιολογικά πώς είμαστε, γιατί υπάρχουν 80 που είναι σαν 55. Και η ταχύτητα εκτέλεσης είναι γρήγορη. Τώρα, ως προς το προπονητικό κομμάτι του ποδοσφαίρου, επειδή έπιασα μια μεγάλη γκάμα με αυτό το θέμα, ανέλησα λοιπόν και το ποδόσφαιρο. Το ποδόσφαιρο, λοιπόν, αν είχαμε ένα προπονητή που δουλεύει φυσική κατάσταση στο ποδόσφαιρο, αυτά τώρα, επειδή βλέπω ότι δεν έχουμε πολύ κόσμο αυτό το ποδόσφαιρο, θα σας τα πω για να τα έχετε στο νου. Πείτε λοιπόν ότι έχετε ένα παιδί στο ποδόσφαιρο ή σε ένα ομαδικό άθλημα που έχει να κάνει με ταχυδύναμη. Θα ξεκινούσαμε λοιπόν με μια γενική προπόνηση δύναμης και θα βάζαμε γενική δύναμη, αντοχή στη δύναμη και μερική μέγιστη δύναμη σε ένα προπονητικό πλάνο. Δεν σημαίνει ότι βάζω μία από όλες τις βασικές δυνάμεις. Μπορώ να κάνω συνδυασμό πραγμάτων. Αυτό όμως έχει να κάνει με το μικρόκυκλο της προετοιμασίας. Ξεκινάω από τον πρώτο μικρόκυκλο. Και καταλήγοντας στο δεύτερο μικρόκυκλο, επειδή είναι λίγο πιο τεχνική όρη, απλά θα σας πω ότι σύμφωνα με τη μέγιστη δύναμη που είπαμε πριν, τη γενική ταχυδύναμη και τη γενική αντοχή στη δύναμη, θα προσπαθήσουμε να τα συνδυάσουμε για να τα βάλουμε στο δεύτερο και τρίτο μικρόκυκλο, δηλαδή δεύτερη-τρίτη εβδομάδα. Εδώ λοιπόν σιγά σιγά θα αρχίσουμε να δουλεύουμε την ειδική ταχυδύναμη, που η ειδική ταχυδύναμη έχει να κάνει και με άλματα, όπως πριν είπαμε, πλειομετρικές ασκήσεις και τα σχετικά, μέγιστη δύναμη και αντοχή στη δύναμη. Και τα περιεχόμενα της αγωνιστικής προπόνησης της δύναμης, τα τελευταία, έχουν να κάνουν καθαρά με την ειδική ταχυδύναμη. Οπότε εδώ έχουμε φτάσει στην αγωνιστική προπόνηση. Βλέπετε ότι έχουμε εντάξει ήδη πάρα πολλά. Κρατάμε, διατηρούμε την ήδη υπάρχουσα δύναμη, κρατάμε την έντασή της, μειώνουμε όμως τον όγκο της προπόνησης, γιατί είμαστε στην αγωνιστική περίοδο. Τώρα, εδώ πέρα, όσον αφορά τις δύο προηγούμενες που είπαμε μεθόδους, μάλλον τις προηγούμενες εδώ, κάτσε να το πάω λίγο πίσω, όσον αφορά την ειδική ταχυδύναμη και τη μέγιστη δύναμη, θα δούμε σιγά σιγά ότι υπάρχουν κάποιες μέθοδοι όπου είναι η μέθοδος των εκτελούμενων επαναλήψεων που τη δουλεύουμε και στο γυμναστήριο, δηλαδή και απλή ασκούμενη τη δουλεύω, και η πλειομετρική μέθοδος ή η αντιδραστική προστική που έχει να κάνει καθαρά με τα άλματα. Okay. Οπότε εδώ μπορούμε να πούμε ότι μέσα από όλα αυτά, που τη συγκεκριμένη ένταση που γράφω, την ταχύτητα εκτέλεση, τη συνολική ποσότητα και τις επαναλήψεις και το διάλειμμα, στη μέθοδο των εκρηκτικά και εκτελούμενων επαναλήψεων, θα βοηθήσουμε να γίνει υψηλή αρχική επιστράτευση των μυϊκών ινών και των γρήγορων και των αργών. Okay? Και των ευτή και των εστί. Θα βελτιώσουμε τον ενδομυϊκό και μεσομυϊκό συντονισμό, που σημαίνει ότι εκεί βελτιώνεται ο τρόπος που λειτουργεί ένας μυς μεμονωμένα, η δύναμή του δηλαδή, και η συνεργεία των ιών, το πώς συνεργάζονται οι μυς. Okay? Και η βελτίωση εκρηκτικής δύναμης, αλλά και αύξηση της μέγιστης δύναμης. Ενώ στην πλειομετρική μέθοδο, σύμφωνα με αυτά τα σετ και τις επαναλήψεις και τον χρόνο αποκατάσταση, το διάλειμμα, θα έχουμε μια υψηλή επιστράτευση των μυϊκών ινών, θα βελτιωθεί η αντιδραστική ικανότητα και η μείωση του χρόνου στον κύκλο διάρκειας βράχυνσης. Και μέσα από όλα αυτά, για όποιον ενδιαφέρεται να γίνει προπονητής, θα το βοηθήσει πολύ αυτό, ως προς το κομμάτι της ταχυδύναμης. Υπάρχει λοιπόν η αντιθετική μέθοδος Α. Πολλοί κόσμος δεν τη γνωρίζει, γιατί βλέπει μόνο το ασκησιολόγιο και αντιθετική μέθοδος Β, η μέθοδος των εκρηκτικά εκτελούμενων επαναλήψεων που είπαμε και η πλειομετρική μέθοδος. Με αυτές τις δύο ασχοληθήκαμε. Οι ενδιάμεσες είναι μέθοδοι που χρησιμοποιούνται κυρίως σε αθλητές ταχυδύναμης, αλλά χρησιμοποιούνται και σε αθλητές αντοχής. Και τι σημαίνει αυτό? Ότι μπορώ να κάνω μία άσκηση με ένα βάρος και να μείνω στατικά, να σηκώσω δηλαδή ένα βαρύ φορτίο, θα κάνω ένα διάλειμμα αναλόγως στο βάρος
από 60 δεύτερα μέχρι 3 λεπτά και αργότερα θα εκτελέσω συγκεκριμένο αριθμό επαναλήψεων αλμάτων. Αυτή λοιπόν η αντιθετική μέθοδος, κάποιες φορές, επειδή έχουμε να κάνουμε με μεγάλο φορτίο μυϊκής υπερτροφίας και μετά προσθέτουμε κατευθείαν άλματα, προφανώς και γι' αυτό ονομάστηκε έτσι, υπάρχει και η β, που η διαφορά τους είναι ότι εδώ έχουμε ενδιάμεσα το διάλειμμα και εδώ ξεκινάμε αρχικά, βασικά το στατικό κομμάτι της. Είναι ενδιάμεσα και το αρχικό της είναι το στατικό της κομμάτι στη μέθοδο β, είναι στο αρχικό κομμάτι. Η προπόνηση λοιπόν της μυϊκής ενδυνάμωσης σε αθλήματα αντοχής. Κάνουμε λοιπόν στο κομμάτι των δρόμων και των αθλητών που τρέχουν μαραθώνιο, που τρέχουν μεσαίες αποστάσεις, που τρέχουν 10.000 μέτρα, που τρέχουν 5.000 μέτρα. Αν λοιπόν εγώ βάλω ένα προπονητικό πλάνο, έτσι θέσω μάλλον ένα προπονητικό στόχο και πώς θέλω να βελτιωθώ για να τρέξω και να κατεβάσω το χρόνο μου το 1.30 στο 1.20 στον μαραθώνιο και βάλω σιγά σιγά και εντάξει την αντοχή στη δύναμη κάποιους μήνες πριν με ένα σωστό προπονητή και σίγουρα έχω και ένα προπονητή σωστό έτσι στους δρόμους, εδώ λοιπόν θα βάλουμε ένα μικρότερο ποσοστό δύναμης, λιγότερο το 67% της δύναμης, 2 με 4 σετ και εδώ βλέπετε ότι η επαναλήψη είναι 12 με 15, μπορεί να φτάσουμε μέχρι και 20. Το διάλειμμα λοιπόν είναι πάντα περίπου λιγότερο από 1 λεπτό, 45 δεύτερα με 1 λεπτό. Τα είδη των ασκήσεων είναι πάλι πολυερθρικές δομικές. Δομικές είναι αυτές που έχουν να κάνουν καθαρά με το κομμάτι της... θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι και μια πολυερθρική. Μάλλον μία των δύο καθίσματα, τέλος πάντων. Και τα σχετικά ταχύτητα εκτέλεσης γρήγορη και στη συχνότητα της προπονητικής μονάδας, δηλαδή της μίας ημερήσιας η κάθε προπόνηση, μάλλον εδώ η συχνότητα της προπονήσης θα είναι 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Okay. Και φτάνοντας λοιπόν εδώ, θα μπορούσαμε να πούμε πώς μπορούμε να το εντάξουμε, τι μέθοδοι υπάρχουν. Γιατί εμείς θέλουμε να το κάνουμε, αλλά τι μέθοδοι υπάρχουν. Μπορώ να κάνω λοιπόν μία μέθοδο χαμηλών εντάσεων σε σταθμούς κενότητας. Μπορώ να κάνω μια διαλυματική μέθοδο με κυκλική προπόνηση. Που σημαίνει ότι θα κάνω μια ωραία κυκλική προπόνηση με βάρη, δεν θα έχω πολύ βαρύ φορτίο, θα κάνω 12 με 15 επαναλήψεις. Εδώ πέρα, όταν θα δουλέψω βασικά σε σταθμούς, στην κυκλική μπορώ να δουλέψω με χρόνο. Okay. Μέθοδος ψηλών εντάσεων, σε σταθμούς κενότητας και μέθοδος διάρκειας στην κυκλική προπόνηση πάλι, που στην ουσία είναι ή το cross-training που μπορώ να δουλέψω ή το functional και σε κάποιες περιπτώσεις ο τρόπος που δουλεύουν είναι το crossfit που έχει να κάνει με υψηλές εντάσεις αλλά όχι τόσο μεγάλο ποσοστό δύναμης. Okay. Ο εξοπλισμός λοιπόν που χρησιμοποιείται σε λειτουργική προπόνηση, όπως βλέπετε, είναι το μποζού, που είναι στην ουσία μισή μπάλα, του λένε κάποιοι. Μπορώ να τη γυρίσω και από τις δύο πλευρές. Ταυτόχρονα μπορώ να δουλέψω και δύναμη σε αυτή τη λειτουργική προπόνηση που βλέπετε και την ιδιοδεκτικότητά μου πάνω εδώ που βλέπετε στο μποζού. Με βάρη βέβαια. Εδώ πέρα βλέπουμε μια κοπέλα που κάνει TRX. Το TRX μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε είτε σε προπόνηση δύναμης καθαρή, είτε σε ασκήσεις ιδιοδεκτικότητας, ισορροπίας, δηλαδή κάνοντας ας πούμε μονοποδική στήριξη σε άρση θανάτου, έτσι. Και σίγουρα μπορούμε να δουλέψουμε πάνω και στα μονόζυγα, όπως βλέπετε από πίσω. Και γενικότερα υπάρχει πάρα πολλής εξοπλισμός εκεί έξω που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Και φτάνουμε λοιπόν στο μικρό κύκλο, στο μαζικό αθλητισμό. Και τι σημαίνει μικρό κύκλος, είπαμε πριν, ποιος πρόσεχε, ποιος είναι ο μικρό κύκλος. Για πείτε, αφού τα έχω γράψει εδώ, σας τα έχω γράψει. Ποιος είναι ο μικρό κύκλος? Κανείς? Αφού βλέπω, τι σημαίνει μικρό κύκλος? Πες κύριε Ελένη. Μπράβο, που αφορά τι? Που αφορά ποια περίοδο? Πόσο μικρή είναι που το γράφω εδώ? Ναι, στο σύνολο πόσο κρατάει αυτό? Μπράβο, ανά εβδομάδα. Η κάθε εβδομάδα λοιπόν υπολογίζεται περίπου ένας μικρόκυκλος. Okay. Οπότε στη γλώσσα του προπονητική ο μικρόκυκλος είναι περίπου μια εβδομάδα. Άρα, ανά εβδομάδα, εμείς τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε προπόνηση με βάρη στο μαζικό αθλητισμό ως απλή ασκούμενη. Έτσι. Απλή ασκούμενη. Μπορούμε να κάνουμε προπόνηση με βάρη 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Μπορούμε να κάνουμε προπόνηση πιλάτης γιόγκα 1 με 2 φορές την εβδομάδα. Μπορούμε να κάνουμε αερόβια ικανότητα, να δουλέψουμε μάλλον την αερόβια ικανότητα με περπάτημα, τρέξιμο, κολύμπι ή ποδήλατο.
Από 20 μέχρι 30 λεπτά, μπορούμε να βάλουμε και μία ώρα, 2 με 3 φορές την εβδομάδα. Αλλά δεν σημαίνει ότι όλα θα τα βάλουμε 3 φορές την εβδομάδα και κατευθείαν. Θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Θα βάλουμε μια προπόνηση με βάλει, θα βάλουμε σιγά σιγά το πιλάτες μας. Μπορούμε να εντάξουμε σιγά σιγά και ένα περπάτημα τη βδομάδα και σταδιακά θα το αυξήσουμε την αρχή της προοδευτικής άσκησης. Παρακαλώ. Ναι. Πρέπει να κάνετε 5 φορές την προπόνηση την εβδομάδα. Με τι έχουν να κάνουν, με ασκούμενο, αθλητή, τι είναι. Είναι αθλητής όμως. Ωραία, παίζει δηλαδή κάνει κάποιο άθλημα. Ωραία. Και θέλει να ξεκινήσει να κάνει το γυμναστήριο. Ναι. Ναι. Εξαρτάται πώς χωρίζει και τις μυϊκές ομάδες. Δηλαδή, αν έχει ως στόχο να δυναμώσει, να δουλέψει, γιατί πολλές φορές λέμε ότι θέλουμε να δώσουμε έμφαση πόδια όμως, ας πούμε, έτσι. Ή στο μπάσκετ, επειδή δουλεύουν πάρα πολλές δυνάμεις, δηλαδή θα δουλέψουν μέγιστη δύναμη. Θα δουλέψουν. Μπράβο. Το τρέξιμο είναι ένα κομμάτι στο μπάσκετ που πρέπει να βελτιώσει και την αντοχή στη δύναμη, έτσι. Αλλά πρέπει να δουλέψει και τη μέγιστη δύναμη και την αντοχή στη δύναμη, κομμάτια ταχυδύναμης και αντιδραστική δύναμη, γιατί έχουμε και πολλά άλματα. Οπότε εκεί, αν έχει κάποιον και το έχει προσαρμόσει και το έχει χωρίσει σωστά σε μέρες και προλαβαίνει να ξεκουράζεται και δεν το βάζει σε μέρες, γιατί μπορώ να βάλω διπλή προπόνηση, αλλά πρέπει να είναι σε μια μέρα, δηλαδή θα βάλω βάρη. Όταν θα βάλω τα βάρη μου, θα πρέπει να είναι σε μια μέρα που, για παράδειγμα, στο τρέξιμο δεν θα πρέπει να έχω και τη διαλυματική, γιατί δεν προλαβαίνει να ανακάμψει ο οργανισμό. Και αυτό βέβαια γίνεται σταδιακά, δεν τα βάζω κατευθείαν όλα μαζί. Ναι, ασκούμενος. Οκ. 2 φορές την εβδομάδα και πιλάτες μέσα στην εβδομάδα, και να δει Όχι, δεν είναι λάθος, αρκεί να υπάρχει στοχευμένο πρόγραμμα. Γιατί άμα το αρχίζει και το ξεκινάει, το αρχίζει και το σταματά, το σταματάει κάποια στιγμή. Κάποια στιγμή ο νευρομικός έλεγχος κάτι δεν θα πάει καλά. Όχι, θα βγει τραυματισμός. Εκεί δηλαδή πρέπει να υπάρχει, γι' αυτό λέμε ότι πρέπει να υπάρχει η αρχή της προοδευτικής επιβάρυνσης. Δηλαδή ξεκινάω κάτι και κάνω, ας πούμε, βάρη. Αν τα σταματήσω 2 εβδομάδες και ξαναπάω και φορτώσω κιόλας, υπάρχει περίπτωση να τραυματιστώ. Μπορεί και να μην τραυματιστώ, έτσι. Μπορεί να είμαι τυχερός. Μπράβο, πρέπει να είναι στοχευμένο, να έχουμε, για παράδειγμα, ένας άνθρωπος ασκουμένος, αν κάνει 2 φορές την εβδομάδα βάρη, έτσι, και 1 φορά την εβδομάδα πιλάτες, ή κάνει το αντίθετο, έτσι, δηλαδή κρατήσει 3 προπονήσεις που έχουν μέσα ενδυνάμωση, γιατί και το πιλάτες είναι κομμάτι της ενδυνάμωσης, έτσι. Η γιόγκα έχει λίγο παραπάνω stretching, έχει βέβαια ενδυνάμωση μέσα, αλλά έχει λίγο παραπάνω stretching σε σχέση με το πιλάτες. Το πιλάτες έχει παραπάνω μυϊκή ενδυνάμωση. Okay. Η αερόβια ικανότητα τώρα είναι κάτι τελείως διαφορετικό. Δουλεύει το καλλιεργητικό μας, που εκεί ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας μας λέει ότι πρέπει τουλάχιστον 2 με 3 φορές την εβδομάδα να κάνουμε, από 20 μέχρι 30 λεπτά. Οπότε εκεί μπορούμε να κάνουμε ένα με 2 και σιγά σιγά βάζουμε και ένα τρίτο. Δηλαδή, μπορώ να κανονίσω να πάω κάπου στο μάθημά μου και να περπατήσω 20 λεπτά, να μην πάρω αυτοκίνητο. Okay. Και σε λίγο κλείνουμε λοιπόν στα δομικά προπονητικά στοιχεία για καλύτερη ποιότητα της ζωής. Τι είναι η δύναμη, η αντοχή, η αερόβια και η μυϊκή, αερόβια και αναερόβια και μυϊκή, η ταχύτητα, η ευκαμψία, η ισορροπία, η νευρομυϊκή συναρμογή και ο νευρομυϊκός έλεγχος. Και φτάνουμε λοιπόν εδώ πέρα στο τέλος και λέμε οι παράγοντες τελικά για την καλύτερη ποιότητα ζωής. Ποιοι είναι? Ποιοι είναι? Είναι η ψυχολογία, η διατροφή, η άσκηση και ο ύπνος. Ο Κουζούρης βέβαια μάλλον κοιμάται μόνο, εντάξει. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να καταλάβατε αρκετά, γιατί έβαλε και τεχνικούς όρους για κάποιους που θα ερχόντουσαν από το συναδελφικό κομμάτι. Έτσι. Ευχαριστώ και εγώ. Δεν θέλετε να ρωτήσετε κάτι έξτρα? Όχι. Κάποιος να ρωτήσει κάτι πριν κλείσουμε τα πάντα? Εγώ δυστυχώς δεν έχω φτιάξει κάτι, γιατί είναι πάρα πολλές πληροφορίες. Ναι, την παρουσίαση μπορούμε να την ανεβάσουμε. Σας άρεσε? Καλό αυτό.
στην ανακοίνωση φαίνεται μία σελίδα αυτή εδώ. Το έχουμε κλείσει αυτό, Λίνα. Όχι. Πώς κλείνει. Εδώ και θα ανέβουν εδώ οι παρουσιάσεις. Για δες. Τέλειο. Ωραία. Ευχαριστούμε κι εμείς. Καλή συνέχεια. Sì. Si inizia a niente perché io. Questo da? Ya,